Βιάζεστε, κύριε Βοριά, βιάζεστε. Μην βιάζεστε. Διακόπτετε μια κυρία, δεν είναι καλό. Ένα λεπτό, θα σας δώσω το λόγο. Κύριε Στομαίδη, σας το λέω. Μην με προκαλεί τώρα και αρχίσω και λέω τι βλέπει το ποδόσφαιρο, κυρία. Συγγνώμη, τόση ώρα. Λοιπόν, κύριε Θωμαίδη, συγγνώμη να σας πω κάτι. Συγγνώμη, κύριε Θωμαίδη, με συγχωρείτε. Καταρχάς, η εκπομπή είναι, η κοδεσπότης της εκπομπής είστε εσείς. Μισό λεπτό. Ο κύριος Βοριάς είναι ο φιλοξενούμενός σας. Δεν είναι δικός μου. Από τη στιγμή που είπε ο κύριος Βοριάς αυτή την κουβέντα, θα σας παρακαλέσω να με αποδεσμεύσετε. Ποια κουβέντα? Δεν άκουσα κάτι. Δεν άκουσα τι είπατε, τι δουλειά αλλά... έχει η κυρία στο ποδόσφαιρο? Κύριε Θωμαίδη, παρακαλώ, αν θέλετε, σας παρακαλώ να με αποδεσμεύσετε. Είπα ότι είναι για μένα... Κύριε Θωμαίδη, σας παρακαλώ να με αποδεσμεύσετε. Νομίζω ήταν ατυχής. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Κύριε Θωμαίδη, θα σας παρακαλέσω... Αλλά αν το είπατε αυτό, είναι πραγματικά... Κύριε Θωμαίδη, θα σας παρακαλέσω να με αποδεσμεύσετε. Ο σκηνοθέτης να μου πάρει λίγο το πλάνο από μένα.